Καλώς ήρθατε και πάλι στην Ωνάσιο Βιβλιοθήκη. Βρισκόμαστε σήμερα εδώ με αφορμή τον εορτασμό της εθνικής μας εορτής, με αφορμή την Επανάσταση του 1821 και σήμερα έχουμε να σας παρουσιάσουμε ένα σπουδαίο κείμενο της προεπαναστατικής περίοδου, την Ελληνική Νομαρχία, η οποία είναι γραμμένη το 1806 από ανώνυμο συγγραφέα και σήμερα έχουμε τη χαρά να καλωσορίσουμε δίπλα μας την καθηγήτρια νεοελληνικής λογοτεχνίας, καθηγήτρια πανεπιστημίου στο Βελικό Τύρνοβο της Βουλγαρίας, την κυρία Ελένη Κουρμαντζή, η οποία θα μας παρουσιάσει το κείμενο. Την παρουσίαση της κυρίας Κουρμαντζή θα πλαισιώσει η αφήγηση του σπουδαίου μας ηθοποιού, του κυρίου Στέλιου Μάινα. Να σας πω ότι η Ωνάσιος Βιβλιοθήκη διαθέτει μία σπουδαία συλλογή με βιβλία του νεοελληνικού διαφωτισμού, πολλά από τα οποία θα δείτε να εκτίθενται γύρω σας. Τα έχουμε βγάλει στις προθήκες για να τα δείτε, όπως και την Ελληνική Νομαρχία, αυτό το εθνεγερτικό δοκίμιο, που είναι ένα βιβλίο τσέπης, όπως θα δείτε, τόσο μικρό, αλλά με τόσο μεγάλα νοήματα και ιδέες που είναι διαχρονικές και σήμερα. Δίνω το λόγο στην κυρία Κουρμαντζή. Ευχαριστώ πολύ. Όλους τους συντελεστές για την πραγματοποίηση της σημερινής εκδήλωσης, τους αγαπητούς φίλους, κυρίες και κύριοι. Όντως είναι μεγάλη τιμή αυτή που μου έγινε σήμερα να μιλήσω για αυτό το σπουδαίο έργο της προεπαναστατικής περίοδου, μια τέτοια μέρα, παραμονή της εθνεγερσίας των Ελλήνων, και να μιλήσω για το έργο που ορίζεται ως Ελληνική Νομαρχία ή τη λόγος περί ελευθερίας. Πρόκειται για ένα έργο το περιεχόμενο του οποίου ολίγοι δυστυχώς το έχουν μελετήσει, αν και πολλοί είναι αυτοί που μιλούν με θαυμασμό για τη σπουδαιότητά του. Συγγραφέας, ανώνυμος. Ανώνυμος γιατί ο ίδιος ο συγγραφέας προτίμησε να προστατεύσει την ταυτότητά του και τούτο λόγω του επαναστατικού, ανατρεπτικού και καυστικού επικριτικού περιεχομένου που το σύγγραμμα τούτο περιλαμβάνει. Εγγράφει λοιπόν παρά ανωνύμου το Έλληνος και τυπώθηκε στην Ιταλία το 1806. Το σύγγραμμα έχει τη μορφή βιβλίου μικρού σχήματος, αυτό που αποκαλούμε συμβατικά βιβλίο τσέπης, και αποτελείται από 256 πυκνοτυπωμένες σελίδες, χωρίς σελιδαρρύθμιση και χωρίς μορφοποίηση παραγράφων. Είναι δε αφιερωμένο στον πρωτομάρτυρα της ελληνικής εθνεγερσίας, τον Ρήγα, του υπέρ της πατρίδος εσφαγιασθέντος, όπως ο ίδιος ο ανώνυμος ορίζει. Η παρουσίαση λοιπόν του θέματος σήμερα θα περιστραφεί σε δύο άξονες. Πρώτον, ως προς το περιεχόμενο, και το δεύτερος άξονας ως προς την προσέγγιση της πατρότητας του έργου, δηλαδή ποιος μπορεί να είναι ο συγγραφέας που υποκρύπτεται ως ανώνυμος ο Έλληνα. Πριν αρχίσει το κυρίως κείμενο του έργου, ο ανώνυμος συγγραφέας ως δημιουργός και ως χορηγός της έκδοσης χαράζει ο ίδιος τις γραμμές πάνω στις οποίες θα δομήσει το όλο του κείμενο. Έτσι, δίδεται αρχικά, ήδη από το εξώφυλλο, ο τίτλος με τη διευκρινιστική επεξήγηση, ακολουθούν οι επιγραμματικές συνιστώσεις του έργου, πάνω στις οποίες θα βασίσει τη συγγραφή του, η πρόθεση της έκδοσης, ο τόπος και ο χρόνος αυτής. Στα πρώτα ισόφυλλα δίδεται ένας φιλοσοφικός ορισμός. Ακολουθεί η προσφώνηση προς τον αναγνώστη και η αφιέρωση προς τον Ρήγα, η οποία και αποτελείται από έναν δυνατό μονόλογο και μια ηθική δέσμευση πατριωτική απέναντί του. Ελληνική Νομαρχία. Ήτι λόγος περί ελευθερίας.
Διού αποδεικνύεται πόσον είναι καλλιωτέρα η νομαρχιακή διοίκηση από τα λοιπάς, ότι σε αυτήν μόνον φυλάτεται η ελευθερία του ανθρώπου, τι εστί η ελευθερία, ο πόσων μεγάλων κατορθωμάτων είναι πρόξενος, ότι τάχιστα η Ελλάς πρέπει να συντρίψει τα αλήσους της, ποιοι εστάθησαν οι αιτίε όπου μέχρι τη σήμερον την εφύλαξαν δούλην και ποιοι είναι εκείνε όπου μέλει να την ελευθερώσωση. Συντεθείστε και τύπης εκδοθείς ιδίης αναλόμαση προς ωφέλιαν των Ελλήνων παρά ανωνύμου του Έλληνας εν Ιταλία 1806. Στοχάσου και αρκεί. Εις των τύμβων του μεγάλου και υμνήτου Έλληνος Ρήγα, του υπέρ της σωτηρίας της Ελλάδος εσφαγιασθέντος χάριν ευγνωμοσύνης ο συγγραφεύς, το πονημάτιον τόδε ως δώρον ανατίθηση. Εξοριάρε αλίκουης νόστρις εξώσιμους ούλτορ. Αναφανίνεται εις εκ των οστέων ημών έκδικος. Εις ποιον άλλον έπρεπε να αναθέσω εγώ το παρόν μου πονημάτιον ο αξιάγαστε ήρος, παρά εισέ, όπου εστάθης ο πρόδρομος μιας ταχαίως ελευθερώσεως της κοινής πατρίδας μας Ελλάδος και θυσίασε τη ζωή σου δι' αγάπην της. Δέξε το λοιπόν με το συνηθισμένο σου ελληνικών ηλαρών και καταδεκτικών βλέμμα και δέξε το προς τούτης ως αραβώνα εκδικήσεως του λαμπρού αίματός σου κατά των τυράννων της Ελλάδος. Η δε Ελλάς άπασα θέλει δοξάσει διαπαντός του αθάνατον όνομά σου, συναριθμούσα αυτό εις των κατάλογων των επαμεινόντων Λεωνίδων, Θεμιστοκλέων και Θρασιβούλων. Με την αφιέρωση αυτή του βιβλίου στο Ρήγα, ο συγγραφέας εμφανίζει την ελληνική νομαρχία ως μια προσπάθεια επαναστατική τοποθετημένη υπό τη σκιά του. Η συναισθηματική σύνδεση του συγγραφέα της ελληνικής νομαρχίας με τον Ρήγα είναι πολύ έντονη και δεν είναι άλλωστε τυχαίο ότι το έργο τυπώνεται 6 μόλις χρόνια από το φρικτό τέλος αυτού, το 1797, και δεν είναι τυχαία επίσης η αναφώνηση που θέτει ο ανώνυμος ο Έλλην, δανειζόμενος στο στίχο του Βυργιλίου, «Εξοριάρια γλίγβης νόστρις εξώσιμπος ούλτορ», και σε μετάφραση του ιδίου αναφανείται της εκ των οστέων ημών έκδικος, ήτι να εμφανιστεί ένας εκδικητής από τα κόκαλά μας, σημείο που μας παραπέμπει στο υπέρ της πατρίδος εσφαγιασθέντος περί του Ρήγα. Με την αφιέρωση αυτή προς το Ρήγα, ο συγγραφέας προμηνά το κείμενο που θα ακολουθήσει και δικαιώνει ταυτόχρονα το ξέσπασμά του προς τους δυνάστες, τονίζοντας με επάρκεια τον εθνικό χαρακτήρα των προθέσεών του για τη συγκεκριμένη συγγραφή. Ο ανώνυμος ο Έλλην θέτει επίσης ως μότο του συγγράμματος το φιλοσοφικό απόφθεγμα εν είδη ορισμού «στοχάσου και αρκεί». Με τον παραπάνω ορισμό, ο ανώνυμος προβάλλει την αξία της σκέψης, άρα και της παιδείας, ως βασική προϋπόθεση της ορθής και λυτρωτικής πράξης και ως βασική αξία και στήριγμα των ιδεών του ευρωπαϊκού διαφωτισμού. Δεν απευθύνεται δε, όπως ο ίδιος δηλώνει, στους αδιάφορους με την κατάσταση της πατρίδας Έλληνες, παρά σε εκείνους όπου ακούωσιν το όνομα της Ελλάδος και αναστενάζωσιν, δηλαδή στους ευαίσθητους με τα τεκτενόμενα Έλληνες. Ως προς το κυρίως κείμενο, αν θελήσουμε να δώσουμε μια πολύ σχηματική παρουσίαση του περιεχομένου της ελληνικής νομαρχίας με τη σειρά που εξελίσσεται το έργο, μπορούμε να πούμε ότι το έργο ανοίγει με τον προβληματισμό γύρω από την έννοια της ευδαιμονίας. Την ευδαιμονία ο συγγραφέας τη συνδέει άρρηκτα με την ελευθερία και άρα με το πολίτευμα αυτό όπου θα άρχουν, δηλαδή θα διοικούν οι νόμοι, εξού και η ερμηνεία της έννοιας νομαρχία, ήτι το άρχιν των νόμων. Το όλο κείμενο της ελληνικής νομαρχίας μας δίδει σαφέστατη την εικόνα μιας σειράς ιδεολογικών αντιθέσεων
που υπάρχουν μέσα στον ελληνικό χώρο και στην ελληνική κοινωνία της εποχής, η οποία εικόνα δεικνύει τις δύο διαφορετικές νοοτροπίες. Μία αυτή που δέχεται την κατάσταση της δουλείας και μία εκείνη που την αρνείται, επιδιώκοντας την άμεση ανάγκη αλλαγής. Σε ολόκληρη την έκταση του έργου επιδιώκεται να αποκτήσουν οι Έλληνες συνείδηση και συναίσθηση της κατάστασης στην οποία βρίσκονται. Μόνον ζητούμενο της επιδίωξης, εμφύτευσης μιας συνείδησης της αλλαγής είναι ότι οι Έλληνες μπορούν να αποτινάξουν κάθε μορφή τυραννίας, είτε αυτή προέρχεται από τους Οθωμανούς, είτε από τον κλήρο, είτε από τους Έλληνες προεστούς, είτε ακόμη από τις ξένες δυνάμεις, τις οποίες ο Ανώνυμος αποκαλεί αλλογενείς δυνάστες και οι οποίοι τελευταίοι αποδέχονται την πολύμορφη και πολύτροπη σκλαβιά και τυραννία των Ελλήνων. Διαβάζουμε. Πριν όμως έμβω εις τας επαριθμίσεις των μέσων και των τρόπων διατιού των επιχείρημα, θέλω να εκβάλω τους άκαμθας από τα ρόδα. Λέγω εκείνους όπου διεπηρισσοτέραν δυστυχίαν του γένους μας η κακή τύχη έκαμεν Έλληνας και μόνον εγεννήθησαν στην ελληνική νικήν, όχι διάλο η μη διαναβαστάξωση περισσότερων καιρών την πατρίδα μας υπό της δουλείας. Αυτοί είναι όλοι εκείνοι όπου κατά τύχην εκληρονόμησαν αρκετά χρήματα και περισσότερα ελαττώματα και ζώσιν ευχαριστημένοι, χωρίς ποτέ να στοχάζονται έτη δια τους άλλους. Εκείνοι οι αυτόματοι και ούτε οι δανείοι άρχοντες, οι φιλάργυροι και αμαθείς αρχιεπίσκοποι, εκείνοι οι αφθάδεις και όντως βάρβαροι προεστοί, εκείνοι οι αμαθείς, όπου θέλουσιν να αποκρίνονται πάντοτε και εις κάθε πρόβλημα, εκείνοι όπου αναζητήτως δίδουσε συμβουλάς πάντοτε και εις όλους, εκείνοι τέλος πάντων όπου με άκρανον τη ιδανότητα ψυχής, αφού πωλήσουν εκουσίως το τυράννο και τη ζωήν και το έχειν τους και την τιμήν τους, καυχόνται εις τον αδιαφέρωσιν από τους άλλους, όπου είναι ακούσιοι σκλάβοι. Μάλιστα, εκείνοι οι βρωμοάρχοντες της Κωνσταντινούπολης, όπου όσον ύφος και αλαζονίαν έχουσι, άλλην τόσην αμάθειαν και ισχρογνωμίαν φυλάτουσιν επάνω των, και άλλο δεν εξεύρωσε να υπόσει η μη δυσκολίας, απορίας και αμφιβολίας πλήθος. Η ψυχή των είναι τόσο μικρή και ουτιδανή, όπου οι ψήλοι στα όματά των φαίνονται τόσοι ανδριάντες. Τι λοιπόν μπορώ να τους υπόδει, να τους καταπίσω, όταν δεν καταλαμβάνουν τι εστί δίκαιον. Να τους κράξω ίσως ατίμους, αλλά αυτοί το έχουν διαπροτέρημα. Να τους ενθυμίσω πόσον είναι ανάξιοι εις το να ωφελήσουν την πατρίδα και πόσον επιτίβει εις το να την ζημιώσουν. Αλλά αυτοί καυχόνται εις αυτό. Να τους ονειδήσω τέλος πάντων ως ανελεήμονας, αδίκους και σκληρούς. Αλλά ποιος από εσάς δεν τους γνωρίζει και δεν το εξεύρει. Αυτή, αγαπητοί μου, είναι επειδή πρέπει να είναι ως αν όπου, καθώς η ελευθερία έχει τους διαφθεντάς της, ούτως και η τυραννία έχει τους εδικούς της και θέλουν χρησιμεύσει δια παραδείγματα εντροπής εις τους μεταγενεστέρους. Βασικές αρχές της ελληνικής νομαρχίας είναι: πρώτον, η ευτυχία του ανθρώπου, του τέστην η ευδαιμονία. Δεύτερον, η επιθυμία του κοινού καλού, όπου ο άρχον είναι ο λαός. Τρίτον, η παιδεία, βασική προϋπόθεση για την κατάλυση της αμάθειας. Τέταρτον, η ελευθερία, ανώτατη αξία, η οποία ορίζεται και ως καταληκτική πολιτική πρόταση. Και τέλος, ότι η ελληνική επανάσταση είναι άμεσα δυνατή για την απελευθέρωση του γένους από τον Οθωμανικό ζυγό. Ναι, αγαπητοί μου αδελφοί, ακόμα μία φορά διαπάντα σας το ενθυμώ, ότι καιρός της δόξης έφτασε και κάθε μικρά αναβολή είναι επιζήμιος κατά πολλά εις ημάς. Ας τρέξουμε λοιπόν όλοι μας, ναι, όλοι μας, προς κοινήν ωφέλιαν
κι άμποτες καγώς είναι τις άλλες φιλογενέσεις μου, να αξιωθώ, γλίγορα να χύσω το αίμα μου, δια τη σωτηρία της γλυκητάτης μου πατρίδος. Ως προς τη χωρογεωγραφία, την ανθρωπογεωγραφία, ανθρωπογνωσία και τις ιδέες του έργου της ελληνικής νομαρχίας. Μπορούμε να πούμε το εξής. Πρώτον, ο ανώνυμος συγγραφέας, όπως παρουσιάζεται, είναι κάποιο πρόσωπο το οποίο έχει ζήσει σε αρκετές χώρες της κεντρικής και δυτικής Ευρώπης και έχει αφομοιώσει την παιδεία τους. Δεύτερον, πρέπει να έχει σχέση με τον κύκλο του Ρίγα της Βιέννης, από τη στιγμή που παρουσιάζεται τόσο οικείος και συνδεδεμένος με το πρόσωπο αυτού. Τρίτον, είναι κάτοχος της ελληνικής κλασικής παιδείας και της ελληνικής ιστορίας. Κατέχει όλη την αρχαία ελληνική και ρωμαϊκή πολιτική ιστορία και φιλολογία και την ιστορία του ελληνισμού μετά το 1453. Τέταρτον, είναι ελληνολάτρης και οπαδός του δημοτικισμού. Η ελληνική νομαρχία είναι γραμμένη σε μια εκλαϊκευμένη καθαρεύουσα. Πέμπτον, βρίσκεται στην Ελλάδα, τουλάχιστον γύρω από τον χρόνο συγγραφής της έκδοσης του έργου, το 1806, καθώς γνωρίζει, μεταξύ των άλλων, λεπτομερώς τα τεκτενόμενα στην επικράτεια του Αλή Πασά, η οποία εκτείνεται με κέντρο τα Ιωάννινα από τη Μακεδονία έως και την Πελοπόννησο. Από την πρώτη κιόλας ανάγνωση της ελληνικής νομαρχίας γίνεται φανερό ότι τα Ιωάννινα και η ευρύτερη Ήπειρος, μάλλον η Νότια Ήπειρος, αποτελούν τον γεωγραφικό χώρο όπου έχουν την καταγωγή τους και όπου διαμορφώθηκαν οι εμπειρίες του ανωνύμου. Δεν είναι χωρίον, αγαπητοί, και μάλιστα στην επικράτεια του τυράννου των Ιωαννίνων, όπου καθεκάστη να μπει πέμπει το 1/3 των κατοίκων του, για να δουλεύει εις τα ανωφελή και πολυέξοδα κτίρια του τυράννου, χωρίς άλλην ανταμοιβήν ή μη ραβδίσματα και πολλάκις θάνατον. Τι αυτήν λοιπόν θλιβεράν και νυπόφορον ζωήν διάγουσιν οι χωριάτες της ελληνικής γης. Και βέβαια πολλά χειροτέραν από ό,τι σας την παρέστησαν η διοίκησή μου. Αλλά τι να υπόδια τους πολίτες. Αυτοί, χωρίς να έχουν λιγότερους κόπους και μόχθους από τους χωριάτες, έχουν τα βάσανα και περισσότερα και φοβερότερα από αυτούς. Οι τεχνίτες λοιπόν δουλεύουν σχεδόν 18 ώρες το ημερόνικτον και ποτέ δεν μπορούν να αναπληρώσουν τας αναγκαίας χρειαστών. Οι προαστοί με τα άδικα δοσήματα όπου τους επιφορτώνωση, τους αρπάζουσι από το εν μέρος, το λίγων καρπών των υδρότων των, το πλήθος των εορτών και αγκαρίε τους εμποδίζουσιν από το άλλο μέρος κάθε περισσότερο κέρδος, όπου ήθελαν ή μπορέσει να κάμωσει. Και ανάμεσα εις τόσας χιλιάδας, όταν την ασφάσει να αναπληρώσει τα χρίας του, με όσο κέρδος του μένει, νομίζετε πολλά ευτυχής. Πρόσθεσα ακόμη τα ανυπόφορα κακά, όπου καθημερινώς δοκιμάζουσιν από τους αχρίους επιστάτας του τυράννου, οι οποίοι με άκρανα σπλαχνίαν και χωρίς συνείδηση επιφορτώνωσιν εις τους άλλους τα βάρη του μέρους των, και αυτοί μένουν ασίδωτοι. Εκείνοι λέγω οι άφρονες και μωροί άνθρωποι, όπου κράζονται προεστοί και άρχοντες, ήτινες από τη βρωμεράν συνήθειαν έχασαν σχεδόν και την εντροπή των ανθρώπων και των φόβων του Θεού και με άκραν ανεσχυντίαν δεν διστάζουσιν από το να αρνώνται ποτέ μεν τας ποσότητας των πληρωμών, ποτέ δε να ξαναζητώσει εκείνο όπου έλαβαν ήδη και το χειρότερον να καυχόνται εις το να δεικνύονται πιστοί οπαδοί και δούλοι του τυράννου εκούσι. Σκληροί και ανεδέστατοι άνθρωποι, ταχαίως θέλετε μετανοήσει. Ναι, θέλετε μετανοήσει και θέλετε κλάψει πικρός δια τας κακοεργίες σας. Ιδιαίτερης προσοχής επίσης είναι η ανθρωπογνωσία του συγγραφέα σε αρκετά σημεία του έργου, ο οποίος κατορθώνει με πλούσια εκφραστικά και περιγραφικά μέσα
να δώσει δυνατές εικόνες ανθρώπινων τύπων, ατομικών και συλλογικών. Ιδιαίτερης όμως προσοχής και εκτίμησης έχει ο διάλογος, ο οποίος παρατίθεται στις τελευταίες σελίδες του συγγράμματος, ένας διάλογος μεταξύ του ανώνυμου συγγραφέα και δύο φίλων του. Διάλογος αναμεταξύ του συγγραφέως και των φίλων του Σίγμα και Κάπα. Ο συγγραφέας. Αδελφοί μου, χαίρετε. Τους ασπάζετε. Ο Σίγμα. Δεν ξέρω πότε θέλει αλλάξεις ιδιώματα, αυτά τα φιλιά σου. Ο Κάπα. Τι αληθεία, είναι παράξενος, λέγει προς τον Σίγμα. Εις όποιον μέρος με απαντήσει, ευθύς ορμή και να με φιλήσει. Εγώ όμως δεν τον αφήνω και Πολάκης, ο συγγραφέας. Γιατί, αδελφοί μου, σας κακοφαίνεται. Εσείς γνωρίζετε την καρδία μου πόσον είναι καταπικραμένη από τα σκαταδρομά στις τύχες και θέλετε να με υστερήσετε ακόμα από το μόνο μου καλό που μου έμεινε. Εγώ σας βεβαιώ ότι όταν σας φιλώ, αισθάνομαι μία ειδίτητα ανέκφραστον και... Αλλά ας αφήσουμε τα τι αυτά. Είπετε με παρακαλώ, αναγνώσετε το βιβλίο όπου προήμερον σας έδωσα. Ο Σίγμα. Το θαυμαστόν πόνημά σου. Παρένθεση. Ηρωνικός. Ο Κάπα. Την ελληνική νομαρχία. Παρένθεση. Ηρωνικός. Ο συγγραφέας. Ναι. Ο Σίγμα. Το αναγνώσαμε. Ο Κάπα. Το αναγνώσαμε. Ο Σίγμα. Τι λολαμάδα. Ή θέλησες κι εσύ να δείξεις την αξιότητά σου και δι' να πω έτσι, η υπερηφάνεια σου σε ετύφλωσε τόσον, όπου με τους ιδίους σου κόπους και με έξοδά σου, ήθελες να αποκτήσεις βάσανα και ενθυμίσου τους λόγους μου. Ο Κάπα. Τι αληθεία, αν κανένας από εκείνους όπου ονειδίζεις κατά δυστυχίαν γνωρίσει ο οποίος είσαι, ή μπορεί να σε βλάψει και ίσως περισσότερον από ό,τι φοβείσαι. Ο Σίγμα. Και ποιον άφησε άβριστον, βασιλείς, αρχιεπισκόπους, ευγενείς, πλουσίους. Ο Κάπα. Η θέλησες προς τούτης, φίλε μου, να ομιλήσεις δια πολλά πράγματα. Και εις τόσων μικρών βιβλίων βέβαια δεν μπορεί την να είπε όσα χρειάζονται. Ο Σίγμα. Κάψε τα αγαπητέ μου, όσα σώματα και ανετύπωσες, κάψε το και το χειρόγραφον, για να μην έβρες βάσανα. Ο συγγραφέας. Να τα κάψω. Παρένθεσης. Με ενθουσιασμόν και μεγαλοφόνος. Ο πατρίς, ο Ελλάς, ο Έλληνες, ο φίλοι μου γλυκύτατοι. Παρένθεση. Πίπτη λιποθυμισμένος. Ο Σίγμα. Έμεινε άλαλος. Λέγει προς τον Κάπα. Ο Κάπα. Πώς εκκυτρίνησε ο Σίγμα. Μου φαίνεται να δακρύζει. Ο Κάπα τον ανασηκώνει και με το λίγο αναλαμβάνον ο συγγραφέας λέγει «Ω Θεέ μου, είστε εσείς όπου μου λέγετε τι αυτά λόγια. Αδελφοί μου, εσείς βέβαια δεν βρίσκεστε εις τας αιδείας περιστάσεις όπου ευρίσκομαι εγώ. Ούτε αισθάνεστε όλον το βάρος της τυραννίας και όλα τας δυστυχίες της Ελλάδος όσον εγώ τας αισθάνομαι. Εγώ, ναι, εγώ δεν ζω, είμαι ως Έλλην. Ούτε άλλο τι μπορεί να μου καταστήσει υποθητήν τη ζωή μου, είναι η Ελλάς. Η καρδία μου ευθύς αρχίζει να ταράτεται βιαίως όταν ακούω το όνομα της πατρίδος μου. Φίλοι μου, είναι αδύνατο να σας παραστήσω την ταλαιπωρία του γένους μας. Ούτε όλοι υποφέρουσιν εξίσου, για να εμπορέσουν να αισθανθώσει με την ιδίαν δύναμη όλοι οι Έλληνες τα ανυπόφορα κεντήματα της αγανακτήσεως εναντίον των τυράννων της Ελλάδος. Πάντα επίκαιρος ο ανώνυμος ο Έλλην. Από τον συγκινησιακό και συγκλονιστικό, μπορούμε να πούμε, διάλογο, γίνεται φανερό ότι ο ανώνυμος συγγραφέας, εξαιτίας του χώρου στον οποίο ζει, βιώνει τις ειδικές περιστάσεις της δουλείας και αισθάνεται το βάρος της τυραννίας της Ελλάδας, ώστε να μην δύναται να την παραστήσει σε τρίτους. Ας επανέλθουμε όμως εδώ στη χωρογεωγραφία και προσωπογραφία του έργου. Παρατηρούμε, μελετώντας το όλο σύγγραμμα, ότι το σύνολο των τοπογεωγραφικών αναφορών του
έχει σχέση με γεγονότα που πηγάζουν από το χώρο της Υπήρου. Αλή Πασάς, Σούλη, Ιωάννινα, Μητροπολίτες κλπ. Ενώ πολύ πιο σπάνια είναι τα όσα αναφέρονται για άλλες περιοχές ή πόλεις της Ελλάδας. Έτσι, η Θεσσαλία μνημονεύεται 2 φορές, ενώ καμιά άλλη επαρχία της Ελλάδας δεν κατονομάζεται. Αντίθετα, σε επίπεδο πόλεων εντοπίζονται 8 φορές η Κωνσταντινούπολη, 1 φορά η Πάτρα, 1 η Κέρκυρα, το Φανάριον και οι Φαναριώτισσες 2, η Θεσσαλονικής 1, η Λαρισινή 1, οι Ιδρυώτες 2 και ούτω καθεξής. Πέραν όμως από τις συχνότατες αναφορές στην Ήπειρο, απαντούν πυκνές ονομαστικές αναφορές στην πόλη των Ιωαννίνων, εκτός από τις έμεσες που είναι ακόμη περισσότερες. Συμπερασματικά, καταλήγουμε στη διαπίστωση ότι η δομή της χωρογεωγραφίας της ελληνικής νομαρχίας έχει ως σημείο αναφοράς του τον κορμό. Ελλάς, Ήπειρος, Ιωάννινα. Ο συγγραφέας περιγράφει εκτενώς πρόσωπα, γεγονότα και καταστάσεις που αφορούν αποκλειστικά και μόνο την Ήπειρο, εντοπίζοντας ειδικότερα το ενδιαφέρον του στην πόλη των Ιωαννίνων και στον ευρύτερο χώρο της. Δίδομαι ενδεικτικά παραδείγματα. Το μικρό πεδάριον ενός ήρωος Σουλιώτου, όπου ο τύραννος Αλής ως εχμάλωτον εφήλεται στην Μητρόπολη των Ιωαννίνων, μαζί με τη μητέρα του και τα αδελφάς του, δεν υπέφερνε τη αυτήν φυλακήν και ελέος δεν μπόρεσαν να το ημερώσουν, παραδίδοντάς του τα πολεμικά άρματα με τα οποία παίζοντας ησύχασαν. Άλλο. Ο νυν Ιωαννίνων έλαβε την αυθάδεια να αφορήσει τον ενάρωτον και φιλόσοφον Κυρκοσμά, διανέμην μπόρεσε να το καταπίσει εις τα κακάς του θελήσεις. Άλλο. Ο νυν Ιωαννίνων καθώς ήκουσε από έναν μάρτυρα αυτόπτην, εις το πρόγευμα τρώγει 2 οκάδες γιαούρτι και εις το δειλινόν μισήν οκά σαρδέλας ξεκοκαλισμένας, τας οποίας τρώγει με το χουλιάρι. Άλλο. Δεν είναι κρυφόν, αλλά όλοι το εξεύρουν, ότι στα Ιωάννινα η πνευματική αναφέρουσε κάθε υπόθεση όπου ακούγουσιν από τους χριστιανούς εις τον αρχιερέα και αυτός ευθύς κάμνει ένα κατάλογο με προσθήκην και τον προσφέρει του τυράν, εις τρόπον όπου η εξομολόγηση στην σήμερον είναι μέσον προδοσίας. Οι αναφορές λοιπόν στα Ιωάννινα και στους γενιώτες, είτε είναι άμεσες είτε έμεσες, δηλώνουν με κατηγορηματικό τρόπο την ιδιότητα του ανωνύμου ως αυτόπτη μάρτυρα. Ο ανώνυμος αναφέρεται επίσης συχνότατα στον εξωαστικό χώρο και στην ευρύτερη περιοχή των Ιωαννίνων, προτάσσοντας το παράδειγμα του Σουλίου και των Σουλιωτών. Δεν είναι τυχαία βέβαια η αναφορά αυτή, εάν λάβουμε υπόψη μας πως η αντιπαλότητα αυτή προσφέρεται ως παράδειγμα υψηλού πατριωτισμού εκ μέρους του συγγραφέα. Ο συγγραφέας όμως δεν περιορίζεται μόνο στην αφήγηση γεγονότων και περιστατικών της επικράτειας του Αλή, αλλά επιπλέον προβαίνει σε λεπτομερείς αναλύσεις κοινωνιολογικής υφής, καθώς ο ίδιος, όπως δηλώνει, το κοινόν όφελος πρέπει να προκρίνεται από το μερικόν. Παρουσιάζει έτσι τα κοινωνικά στρώματα, όπως αυτά απαντούνται αυτή την περίοδο στην Ήπειρο, και περιγράφει την οικονομική και κοινωνική κατάστασή τους, καθώς και άλλα χαρακτηριστικά αυτών. Έτσι έχουμε, όπως ανέφερε ήδη, τους χωριάτες, τους κατοίκους των χωριών δηλαδή, και τους τεχνίτες, τους αστούς και τους εμπόρους, τους ξενιτεμένους, τους ευεργέτες, τους φιλοπάτριδες Έλληνες, και αναφέρει. Αυτοί οι τάλανες, αφού κοπιάσουν διόλων των χρόνων και υποφέρουν ανεκδίγητα βάσανα, ποτέ δεν τους περισσεύει ο καρπός των υδρότων των, δια να αναπαυθώσουν ούτε μίαν ημέραν και σχεδόν πάντοτε βρίσκονται στενοχωρημένοι και πολλώσιν μέρος από τα φορέματά των δια να ζωοτρέφονται. Εγώ σας γνωρίζω, αγαπητοί μου.
Δεν είστε όλοι λίγοι εσείς, όπου εξ ανάγκης για να κερδίσετε τη ζωοφιλία των φαμελίων σας, εξενιτεύθετε και όσα κερδίζετε πέμπετε στην πατρίδα σας. Δεν είστε ολίγοι εσείς, όπου αφού με τους ιδρώτας σας και αγκίνιάν σας κερδίζετε και περισσότερα, απεφεύγοντας δε το βρωμερό παράδειγμα των φιλαργύρων, δαψιλώς ευεργετήσετε την Ελλάδα και την επαρηγορήσετε με τα φιλάνθρωπα έργα σας. Όλοι σας λοιπόν οι φιλοπάτριδες, και εσείς ακόμα, όπου μέχρι την σήμερον εφανήκατε αχάριστοι στην πατρίδα, ακούσετε διαγάπην της και διατιμήν του εαυτού σας. Ακούσετε προσεκτικώς τη γλυκίαν φωνήν της. Ανοίξετε τα ότα του νοό σας και προσέξετε στους λόγους της Ελλάδος, η οποία ασθενής και γεμάτη από πληγάς, με θλιβαράν φωνήν σας ομιλεί λέγουσα. Ω Έλληνες, ω τέκνα μου, πού με αφήσετε, πώς δε σας πονίδι εμέ, διατί με παρατήσατε, διατί φεύγετε και δεν επιστρέφετε πλέον, τι σας έκαμα και δεν με ενθυμίσε, εις τι σας έβλαψα και δεν με αγαπάτε, ποια μήτηρε στάθη δυστυχιαστέρα από εμένα. Τι ούν αγαπητοί, τι στοχάζεστε, τι αποφασίζεστε. Είναι η πατρίς όπου φωνάζεις τέτοιων τρόπων. Αυτή είναι όπου κλαίει και οδύρεται. Η απουσία σας ποτέ δεν την ωφέλησε. Τώρα όμως την αφανίζει. Ποιος από εσάς δεν γνωρίζει καλότατα εις τίνον χείρα σε βρίσκεται η οικονομία της κάθε πόλεως καταμέρωση στην Ελλάδα την σήμερα. Όποιος έχει περισσότερα χρήματα ή περισσότερα μέσα εις των τύραννων, εκείνος οικονομεί και διοικεί τους λοιπούς. Αλλά αιτιούτοι είναι τόσο βάρβαροι και ανάξιοι, όπου μόλις εξεύρουν να ζήσουν αυτοί, όχι για να ευτυχίσουν τη ζωή των λοιπών. Μη στοχάζεστε λοιπόν πάλι, σας το ξαναλέγω, ότι εκτελείτε το προς την πατρίδα σας χρέος όταν πέμπετε μερικά χρήματα των συμπατριωτών σας. Η αρετή σας είναι καλή, αλλά οι Έλληνες έχουν συχρίαν από την παρουσία σας. Μη δίδετε κακόν παράδειγμα και των άλλων διαγάπην της πατρίδος και να φτάσετε ύστερο να ειδείτε, ο μηγέννητο Θεέ μου, την Ελλάδα έρημον. Ιδιαίτερη είναι επίσης η αναφορά του Ανωνύμου στους ευεργέτες σχετικά με τα θέματα παιδείας, τους οποίους και επικαλείται εγκομιάζοντάς τους. Η Ελλάς χρεωστεί αυτή τη χάριν εκείνων των ολίγων φιλοπάτριδων, οι οποίοι εθυσίασαν μέρος της περιουσίας των και έκτισαν σχολεία, πληρώνοντας όχι μόνο τους διδασκάλους, αλλά και τους ίδιους μαθητάς όταν είναι πτωχοί. Είναι τόσο επιστημονικά καθώς και ηθικά, όπου έδωσαν εις τόπον με τα αναγκαία όργανα της μαθηματικής και φυσικής και εν ενή λόγω τα πάντα επρόβλεψαν. Σε πολλαπλά σημεία του όλου έργου, ο συγγραφέας αναφέρεται στην αξία της παιδείας, στα σχολεία και στη συγγραφή έργων, καθώς και στην καθιέρωση της απλής δημοτικής γλώσσας, στη διδασκαλία των μαθημάτων, ως μέσον αληθινής παιδείας δια το κοινόν όφελος της ελληνικής νεολαίας. Για τον Ανώνυμο, όλα τα παραπάνω αποτελούν βασική αιτία επανόρθωσης του γένους. Παραθέτουμε ενδεικτικά χωρία. Πρώτη λοιπόν είναι η προχώρηση του γένου μας στα μαθήματα. Πόση διαφορά βρίσκεται στην Ελλάδα από 10 χρόνους έως την σήμερον. Μεγάλη ο αδελφοί μου, μεγαλοτάτη και καθεκάστην προς το Κρήτον φέρεται. Τώρα άρχισαν οι μουσεν να αναλάβουν και πάλι να επανορθώσωσιν εις τα χρυσόχρωα όρη της Ελλάδος. Ο Απόλλων πάλι εμφανίστηκε στο αρχαίο του Παλάτιον. Δεν βρίσκεται πόλη στην σήμερον όπου να μην έχει 2 και 3 σχολεία. Και καθής από τους προεστούς, αντί να ασφαλίσει τον ιόν του στο σπίτιόν του και να τον αφήσει αμαθέστατον με τα πάσης της επιμελίας, τον πέμπει στα σχολεία δια να φωτιστεί. Ο πόσον ταχύτερα και ευκολότερον ήθελε φωτιστώσει οι παιδες των Ελλήνων, αν επαραδώσεις των επιστημών εγίνητο εις την απλήν μας διάλεκτον.
άμποντας λοιπόν νέοι συγγραφείς να πλουτίσωση και τιμήσωση τη γλώσσα μας με τα πονήματά των και η ελληνική να μείνει μία μάθηση ξεχωριστή και να νομίζετε ως ένας στολισμός κατά μέρος ενός μαθητού και όχι ποτέ αναγκαίων μέσων καθώς ήτον έως την σήμερον εις το να σπουδάσει την άσταση επιστήμας. Και διότι να χάσει ο ταλέπορος νέος 3 και 4 χρόνους στη σπουδή μιας γλώσσης και σχεδόν να μην την μάθει. Εις και καιρόν όπου μπορούσε με λιγότερους κόπους ούσε η σπουδή μιας γλώσσης η πλέον ενοχλητική και σε λιγότερον καιρό να σπουδάσει και να μάθει εντελώς τας αναγκαιοτέρας των επιστημών. Ας αποδώσουμε λοιπόν αυτήν την τυφλότητά μας μαζί με τόσας άλλας στην τυραννία, η οποία είναι ο όλεθρος των ορθώς νοήν. Και ας ελπίσομεν εις το εξής αυτήν την διόρθωση από εκείνα τα άξια υποκείμενα, όπου μπορούν, αφού το υπόσει, να το κάμωσιν εν ταυτό, εγώ δεν σιωπώ, εξαιτίας της συντομίας, όπου είμαι στενοχωρημένος να φυλάξω. Το κοινόν όφελος πρέπει να προκρίνεται από το μερικόν. Και η ελληνική νεολαία δεν πρέπει να υποφέρει πλέον τη αυτήν ανόητον συνήθειαν, όπου να ζητά τα αφανή δια των αφανών. Ούτε μερικοί διδάσκαλοι να καυχόνται πάρα πολύ για το ότι εξεύρωσε την ελληνική γλώσσα, οι οποίοι τη λυθία μπορούν να παρομοιαστούν με τινάς ή τινές όντες γυμνοί στο σώμα, φέρωση πολύτιμα καλύματα στην κεφαλήν. Εγώ εγνώρισα έναν νέον, όπου είχε σπουδάσει 16 χρόνους στο σχολείο της Πάτμου και των 26 χρόνων όταν βγήκε με τον τίτλο του λογιοτάτου. Μόλον τούτο δεν ήξερε να παραστήσει πώς γίνεται η έκλειψη της Ελλήνης. Ήξερε όμως εξτήθους όλο σχεδόν το τρίτον του γαζί. Τελικά, ο Ανώνυμος μας δίδει μια σειρά πολλαπλών πληροφοριών που αποκαλύπτουν ότι διαθέτει μια προωθημένη κοινωνική συνείδηση και μια λεπτομερέστατη άποψη του χώρου μέσα στον οποίο ζει. Όταν καταγράφει όμως τις εμπειρίες του, διαθέτει ταυτόχρονα και μια αφαιρετική δύναμη. Δηλαδή, έχει την ικανότητα να ανάγει τη μικροκλίμακα των κοινωνικών φαινομένων της περιοχής που γνωρίζει πολύ καλά, στο γενικό, ή μπορεί επίσης να μεταφέρει τα δεδομένα της περίπτωσης μιας πόλης, εδώ των Ιωαννίνων, σε ολόκληρη την ελληνική Ανατολή. Μέσα σε όλα τα παραπάνω, ο Ανώνυμος προχωρά και σε μια ιδιαίτερη σημασίας πολύπλευρη κριτική προς το ιερατείο. Δηλαδή, τους αρχιερείς, τον κλήρο και τους μοναχούς, κριτική η οποία καλύπτει 30 σελίδες του έργου και διάσπαρτες εντός του κειμένου επικριτικές αναφορές, οι οποίες πολλάκι συνοδεύονται και με εύστοχες διευκρινιστικές παραπομπές, ακόμη και προσωπικού χαρακτήρα. Η αμάθεια του λαού ακόνισε τόσο τα αρχιερετικά σπαθία, όπου κανείς δεν τους αντιστέκεται. Μεν κατεβατών με κατάρας, όπου η πλέον διαβολική διάθεση, φοβεροτέρας βέβαια, δεν ήθελαν ή μπορέσει να εφεύρει, το οποίο ονομάζουν αφορισμών, εκδίουση και πλουσίους και πτωχούς. Κι αν πολλάκες μέτρων κατεβατών με ευχάς, ευλογίας και συγχώρηση διαλύουση των αφοριστέντα, δια άλλο τέλος δεν το κάνουσι παρά δια να εμπορέσουσι να τον ξανααφορήσουσι. Επειδή τον αφοριστέντα δεν δίνεται να τον ξανααφορήσουσι, αν πρώτα δεν τον συγχωρήσουσι. Μετά των αφορισμών, όπου είναι το πρώτο τους άρμα, έπονται οι αγιασμοί και τα μνημόσυνα. Άλλο. Οι αφορισμοί στην Ελλάδα και εξόχως εις τα Ιωάννινα και Πάτραν ήθελαν νομιστεί ευχέ της λειτουργίας από κανέναν αλλογενή. Τόσον είναι συχνή. Και σχεδόν κάθε Κυριακήνης, κάθε εκκλησία αναγιγνώσκονται 2 και 3 αφορισμοί. Πάντοτε δε δια ουδανοτάτας διαφοράς και ως επιτοπλίστων δια 2 ή 3 γροσίων υπόθεση. Άλλο. Ο Άρτης, ο Γρεβενών και ο Ιωαννίνων είναι οι πρώτοι προδότε του τυράννου, καθώς όλοι το γνωρίζουσι. Ο ύστερος από αυτούς οικέτευσεν τον τύραννον και εκούρευσεν τον έγκονάν του, ως να του έγινε τον νους. Ο Άρτης
υπάτησαν και επρόδωσαν τους ήρωας Σουλιώτας. Είναι δε και οι τρεις ασελγείς, άσωτοι εις το άκρον, μοιχοί, πόρνοι και αρσινοκήτε φανεροί. Η αμάθεια αυτών των ιερέων είναι άκρα και από αυτούς οι περισσότεροι κατά συμβεβικώς αποκαθίστανται αρχιμανδρίτε. Έπειτα δε κερδίζοντας αγοράζουν επισκοπάς και εξακολούθως γίνονται αρχιεπίσκοποι και όχι ο λίγας φοράς πατριάρχη. Όθεν όλοι σχεδόν οι αρχηγοί της Εκκλησίας κατάγονται από την ίδια ποταπότητα και οι περισσότεροι είναι αμαθέστατοι. Ένας αρχιμανδρίτης, αναγιγνώσκοντας επ' Εκκλησίας το Ευαγγέλιον, έτεινε στο τέλος του κατεβατού το απαρέμφατον επανέρχεσθε. Όθεν αυτός ανέγνωσε το επανέρ, όπου ετελείωνε το κατεβατόν και έπειτα γυρίζοντας το φύλλον, προφέρετο το χέσθε, εις τρόπον όπου ερέθησε ένα γενικότερο γέλοντα εις τους παρεστώτες. Μετά των επισκόπων, λοιπόν, έρχονται εκείνοι οι πρωτοσύγγελοι, οι αρχιμανδρίτε και οι πνευματικοί, οι οποίοι στέλνονται από τα μοναστήρια διόν κατωτέρω ρηθίσε με κάποιας πανταχούσας. Αυτέ, ούτως καλούμενο πανταχούσι, είναι κάποια παρακελεστική επιστολή των μοναστηρίων, όπου τα στέλνουν προς τους χριστιανούς και είναι γεγραμμένα με διάφορα χρώματα και με μεγάλα στοιχεία. Αυτή είναι αναρρύθμιτη, επειδή δεν βρίσκεται πόλη χωρίων όπου να μην φυλάτει ή ένα ή δύο από αυτούς τους λαοκλέπτας, οι οποίοι παρησιάζονται εις τον αρχιερέα και αγοράζουν παρά αυτού την άδεια του κλεψίματος και έπειτα με άκραν αυθάδιαν αρχινούσι από σπίτιον εις οσπίτιον να ζητούσει ελεημοσύνη και εκδίωσουν εξόγωστας γυναίκας όσον μπορούσι. Των τρόπων όπου μεθοδεύονται είναι άξιος γέλοντος, εν ταύτο και δακρύων. Αυτοί έχουν εν κυβωτίδιον γεμάτων με ανθρώπινα κόκαλα και κρανία ακέραια, τα οποία ασημώνωση και έπειτα ονοματίζωση. Άλλα μεν του Αγίου Χαραλάμπους και άλλα του Αγίου Γρηγορίου. Εν ενή λόγω δεν αφήνουν Άγιον χωρίς να έχουν μέρος από τα κόκαλά του. 100.000 και ίσως περισσότεροι μαυροφορεμένοι ζώσιν αργοί και τρέφονται από τους ίδρωτας των ταλαιπώρων και πτωχών Ελλήνων. Τόσες εκατοντάδες μοναστήρια όπου πανταχώδενε βρίσκονται και τόσες πληγέοι στην πατρίδα. Επειδή χωρίς να την ωφελήσουν εις το παραμικρόν, τρώγωσιν τους καρπούς της και φυλάτουσι τους λύκους, διαναρπάζουσι και ξεσχίζουν τα αθώα και ηλαρά πρόβατα της πίμνης του Χριστού. Ιδού, ο Έλληνας, αγαπητοί μου αδελφοί, η σημερινή αθλία και φοβερά κατάσταση του ελληνικού ιερατείου και η πρώτη αιτία όπου αργοπορεί την ελευθέρωση της Ελλάδος. Αφήνουμε εδώ το περιεχόμενο και πλέον θα εισέλθουμε στον δεύτερο άξονα σχετικά με την πατρότητα του έργου της ελληνικής νομαρχίας. Ένα ερώτημα που ταλανίζει τους ερευνητές ήδη από το δεύτερο μισό του 19ου αιώνα και παραμένει ανοιχτό ακόμη στη φιλολογική και όχι μόνο έρευνα, είναι το ποιος ο ανώνυμος ο Έλλην συγγραφέας της ελληνικής νομαρχίας. Θα προσπαθήσουμε εδώ να προσεγγίσουμε τον ανώνυμο συγγραφέα στα πλαίσια του εφικτού, βέβαια, καθώς ο ανώνυμος συντάκτης έπραξε το κάθε τι δυνατό ώστε να αποκρύψει πλήρως τα ίχνη της ταυτότητάς του. Για τον λόγο αυτό, 211 χρόνια από το έτος συγγραφής και έκδοσης της ελληνικής νομαρχίας, βασικότερη πηγή για την ταυτοποίηση του συγγραφέα είναι η εξονυχιστική μελέτη του περιεχομένου και της θεωρητικής βάσης του. Συμπληρωματικά προς τούτο, για να γίνει εφικτή μια ταυτοποίηση του προσώπου, θα πρέπει κανείς να έχει μια πλήρη γνώση των λογίων συγγραφέων της εποχής, τη διαμόρφωση των προεπαναστικών κύκλων που σχηματίζουν και το πλήθος των ιδιών που διαπερνούν τα έργα τους. Είναι λοιπόν τα πρόσωπα που έχουν προταθεί είτε
ο Σπυρίδων Πάχος, ο Ιωάννης Κολέτης, ο Γεώργιος Καλαράς, ο Ιωάννης Πασχάλης Δονάς, ο Χριστόφορος Περεβός, ο Άγγελος Φορέστης ή ο Διονύσιος Ταγεπιέρας ή ο Αθανάσιος Ψελίδας, θέση που υποστήριξε ο φιλόλογος Ρήγας Γαρταγάνης στη Λευκάδα το 1960, ο Λίνος Πολίτης, καθηγητής στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, ο Χρήστος Φράγκος, δάσκαλός μας και καθηγητής στα Γιάννενα. Έμεσα, ο Λέανδρος Βρανούσης, στο αφιέρωμά του στην Υπηρετική Εστία το 1952 για τον Αθανάσιο Ψελίδα. Άμεσα, υποστηρικτής περί Ψελίδα, ο καθηγητής Πανεπιστημίου Βασίλειος Κύρκος. Και αργότερα, αν μου επιτρέπετε, το 1992, όπως υποστήριξε η υποφαινόμενη στη διδακτορική της διατριβή, βασιζόμενη στην ενδελεχή μελέτη της ελληνικής νομαρχίας, αλλά ακόμη και στη συγκριτική μελέτη έργων, τα οποία εν όλο ή εν μέρη ανήκουν και αποδίδονται στον Αθανάσιο Ψελίδα. Ας συσχετίσουμε λοιπόν εδώ κάποιες έννοιες ταυτόσιμες, τις οποίες και βρίσκουμε παράλληλα με την ελληνική νομαρχία στα παρακάτω έργα. Διδακτορική διατριβή του Αθανασίου Ψελίδα, εν Βιέννη, 1791, τίτλος «Αληθής ευδαιμονία ή τη βάσης πάσης θρησκείας». Δεύτερο έργο του Ψελίδα, Βιέννη, 1795, «Καλοκινήματα, ήτι κατά φθόνου και κατά της λογικής του Ευγενίου». Τρίτο, χειρόγραφο, το οποίο βρέθηκε στο Τσεπέλοβο Ζαγορίου, χειρόγραφο του Αθανασίου Ψελίδα, εν είδη μπροσούρας, με τίτλο «Λόγος προτρεπτικός προς τους Έλληνας, εις αυτόν ελευθερίας και δόξης, επαναστατικό μανιφέστο». Και τέταρτον, ένα ανώνυμο έργο, το οποίο μπορούμε να το αποδώσουμε στον Αθανάσιο Ψελίδα και το οποίο έχει παρουσιάσει ο Κ.Θ. Δημαράς στον νεοελληνικό διαφωτισμό του βιβλίου του με τον τίτλο «Ο Ανώνυμος» του 1789. Ως προς τη θέση μας περί Ψελίδα, διαπιστώνουμε ότι ο Ανώνυμος είναι ένα αρκετά καλλιεργημένο πρόσωπο, το οποίο βλέπει με αγάπη και θαυμασμό τη φιλοσοφία. Εδώ αναφερόμαστε στη διδακτορική του διατριβή στην Ακαδημία της Βιέννης, καθαρά φιλοσοφική. Τη φιλοσοφία, λοιπόν, ως βασική αρχή αξιοπρέπειας και ελευθερίας του ανθρώπου. Ο Ανώνυμος ελληνικής νομαρχίας, από την άλλη μεριά, προβαίνει επανειλημμένα σε μια αναλυτική και κοινωνική κριτική, παραθέτοντας τα δεδομένα μεταξύ δυνάστη, τύραννου και δυναστευόμενου δούλου. Έτσι διαβάζουμε στην ελληνική νομαρχία. Ο τύραννος τρέμει επειδή αυτός μόνο γνωρίζει την καθ' αυτό αδυναμία μιας απολελειμμένης αρχής. Και κάθε φορά που βλέπει τους τυφλούς δούλους του, βλέπει εν ταυτό την βρωμερά ζωή του να κρέμαται από ένα πτενόν ράμα και πάντοτε λέγει στον εαυτόν του αν αυτοί προφέρουν μία φορά το όχι, η δύναμής μου τελειούται. Πλην Ματέος και οι περισσότεροι που αυτά τα τωρινά τέρατα φοβούνται, ως αν όπου οι δούλοι τους είναι τόσο και χαυνωμένοι και πεφοβισμένοι, όπου ούτε καν γνωρίζουν πώς υπόκειται. Αυτός λοιπόν, ο φόβος, ο στερεότερος στήλος της τυραννίας, αυτός ο Έλληνες οδηγεί τους δούλους εις τον πόλεμο. Αν όμως η αναισθησία των και ο φόβος τους φέρει στον πόλεμο, η δειλία ως αναγκαία εξακολούθηση της δουλείας ευθύς ξεσκεπάζει τον χαρακτήρα των. Και ούτως πάντοτε βλέπονται πολυάριθμα στρατεύματα δούλων όταν ευρίσκωση ανθίστασιν ή και παραμικράν ευθύς να φεύγουν. Οι δούλοι δεν κάνουν άλλη φορά βέβαια το χρέος των καλλιότερα παρά όταν φεύγουν. Και γιατί μην φύγουν οι ταλέποροι, ίσως δια τους 3 ή 4 οβολούς όπου ο τύραννός των τους δίδει διαμισθών ή δια των φόβων της ατιμίας, αυτοί και νικητέ και νικημένοι το μισθό τους θέλουν τον έχει. Και νικητέ και νικημένοι ατιμία δεν φοβούνται ούτε τιμή έχουν. Ή μήπως έχουν. Τέλος πάντων, συγγενείς, φίλους και πατρίδα όπου να τους παρακινήσουν. Αυτοί οι δυστυχείς είναι αγορασμένοι από τον τύραννόν τους ως σαν τα βόδια ή άλογα. Φεύ, ο ανυπόφορος εντροπή της ανθρωπότητος, έως πότε η φωνή της φιλοσοφίας θέλει λαλεί την αλήθεια Ματέος.
έως πότε οι άνθρωποι να ατιμάζουν την ανθρωπότητα. Οι δούλοι ο Έλληνες φυλάτους είναι στην φυσιογνωμία των τα χαρακτηριστικά σημεία της δουλείας των και κάθε ελεύθερος με μεγάλη ευκολία γνωρίζει των δούλων. Στην ελληνική νομαρχία παρατηρούμε επίσης ότι συχνά επαναλαμβάνονται οι όροι αυτόματον, αληθής ευδαιμονία, ανθρώπινη ευτυχία. Όροι που απαντούν συχνά στη διδακτορική διατριβή του Αθανασίου Ψαλίδα «Ήτι αληθής ευδαιμονία, ήτι βάσης πάσης θρησκείας». Ενιολογικά, διαπιστώνουμε ότι αρκετές θέσεις της αληθούς ευδαιμονίας εντοπίζονται στην ελληνική νομαρχία. Θα υπογραμμίσουμε καταρχάς την κλασική έννοια περί ελευθερίας, η οποία έννοια στην αληθή ευδαιμονία είναι μία από τις βασικές προϋποθέσεις της γαλήνης της ψυχής και της ανθρώπινης ευδαιμονίας. Η θέση αυτή μεταφέρεται αυτούσια στην ελληνική νομαρχία σχεδόν ως μια φιλοσοφική απόδειξη. Λέει ο Ανώνυμος, «Ιδού λοιπόν, όπου απεδείχθη αγκαλά και συντόμως, πλην με σαφήνειαν και αλήθειαν, τι εστί ελευθερία, ο πόσον είναι αναγκαία στην ανθρώπινο ευδαιμονία». Παρατηρούμε επίσης ότι στα δύο έργα αυτά ταυτίζονται οι θέσεις περί πολιτευμάτων και νόμου. Δίνουμε εδώ μια κεντρική θέση της αληθούς ευδαιμονίας, ώστε να γίνει πλέον κατανοητή η προτινόμενη ταύτιση. Αθανασίου Ψαλίδα, αληθής ευδαιμονία. Αν δε κάποιες αρχές πάντοι αγνοώνται, τότε τάχατε συμπορεί να σταθεί καμιά δημοκρατία. Δύναται να φυλαχθεί κανέναν βασίλειον. Ο ένας αν μπορεί θέλει αφαιρεί του άλλου τα πράγματα άνευ πάσης δικαιολογίας. Δικαιολογία δεν θέλει, είναι η δύναμης. Διότι τότε όλοι οι νόμοι ήθελαν να νερεθεί και ήθελε κυριεύσει εις νόμος. Η ίδια δηλαδή η ωφέλεια δια της δυνάμεως και βίας ενεργούμενη. Όταν δε αυτός ο νόμος ήθελε κυριεύσει, τότε βέβαια ήθελε βασιλεύσει μία μέγιστος και σκληροτάτη τυραννία. Ήθελε τιμωρείται ο κόσμος ως κατάδικη. Και τούτο ότι έτσι είναι, το αποδεικνύει το παράδειγμα των βασιλέων, οι οποίοι πάντοτε δια δικαιολόγημα έχουν τη δύναμή των και τα στρατεύματά των. Το ανατέρο παράθεμα το συγκρίνουμε τώρα με ένα παρόμοιο της ελληνικής νομαρχίας, όπου και αναλύονται τα πολιτιακά καθεστώτα με βασική αρχή, την καθιέρωση της νομαρχίας, ως κέριο βασικό πολίτευμα μιας ευνοούμενης πολιτείας. Ούτως, αδελφοί μου, και η νομαρχία υποδουλώνεται από το γείτονάς της όταν αυτή πρώτον υποδουλωθώσει ή από κανέναν τύραννον όπου να έλθει με μεγάλας δυνάμεις να την κυριεύσει. Τότε, αγαπητοί μου, καθώς ο πύργος γίνεται ένας σωρός από καταχαλάσματα, ούτως και η νομαρχία μεταβάλλεται εις μοναρχία ή τη τυραννία. Τώρα λοιπόν, όπου ευεβαιώθημεν δια την άφευκτον μεταβολή των διοικήσεων, ακούσατε πρώτον παρακαλώ πότε είναι δύσκολος η επανόρθωση μιας υποδηλωμένης νομαρχίας και έπειτα θέλω σας φανερώσει το πότε είναι εύκολος. Το πρώτον θανατηφόρον σύμπτωμα δυναϋπόγουτο μιας ελευθέρας πολιτείας, όπου πλησιάζει στο τέλος της ή στην δουλείαν, από την οποία δυσκόλωση μπορεί να ξανέβγει, είναι η διαφθορά των ηθών. Αφού λέγω ο καιρός και η πολυτέλεια αδυνατίζουν την ενέργεια των νόμων, τότε αρχίζει το μέγα κτίριο να τρέμει και η πολιτεία βαδίζει προς θάνατον. Πάβει παραχρήμα εκείνη η αδελφική αγάπη, όπου πρώτερον ένωνε εις όλους τους συμπολίτας και εισέρχεται εις τον τόπον της η διχόνοια. Μία αλλεπάλληλος δυσπιστία, ο φόβος τέλος πάντων, ευθύς γεννάται στα ψυχάς των συμπολιτών μία γενική επιθυμία αρχής. Ούτε πλέον στοχάζονται πατρίδα, ούτε δόξα, ούτε τιμήν, αλλά καθής φοβούμενος να μην είναι δυναστευόμενος, θέλει να δυναστεύσει. Και τότε οι αρχηγοί αρπάζονται στους νόμους της ασχήρωστον, ίσως χωρίς να το καταλάβουν παραχρήμα ο λαός γίνεται δούλος. Και αυτοί τύραννοι. Και ιδού η ολιγαρχία. Αλλά ανάμεσα εις αυτούς τους άρχοντες ευθύς ευρίσκεται ένας, ο πονηρότερος, ο οποίος δυναστεύοντας τους λοιπούς υψώνεται εις των θρόνων και γίνεται μονάρχης ή τύραννος. Και ιδού η μοναρχία ή τη τυραννία.
Η τυραννία, αγαπητοί μου, άλλο δεν είναι παρά μία ανεξάρτητος και απολελειμμένη αρχή ενός προς τους άλλους. Και δια τούτο, ίσου δεν διαφέρει η μοναρχία από την τυραννία, αλλά την σήμερον, όπου τα 9/10 της οικουμένης είναι δούλα και υπό τυραννίας βασανίζονται, δεν κρίνω τόσο αναγκαίο να περιγράψω καταλοιπώς την ιδιότητά της. Τα ανωτέρω χωρία κρίνουμε σκόπιμο να αντιπαραβάλλουμε με το παρακάτω χωρίο από την διατριβή του Ψελίδα Αληθής Ευδαιμονία. Εκεί ο Ψελίδας αναφέρει «Τεθήσεις της συνέχειας των αιτιών και αποτελεσμάτων αναιρείται κάθε νόμος. Τούτου δε αναιρεθέντος ουδεμία παράβασης νόμου έστε πλέον. Τούτο δε τεθέντος κανένα αμάρτημα δεν θέλει πλέον νομίζεται. Αμάρτημα γάρ εστί παράβασης του νόμου, κατά πάντας τους φιλοσόφους και θεολόγους». Ένας άλλος επίσης πυρήνας ιδεών, κοινός και στα δύο βιβλία, είναι αυτός που αφορά τον κλήρο και τη θρησκεία. Στην ελληνική νομαρχία γίνεται μια σύντομη ιστορική αναδρομή της εξέλιξης των θρησκειών, στην οποία είναι έκδηλες οι ορθολογιστικές αρχές που διέπουν τη σκέψη του Ανωνύμου. Αναφέρει «Η θρησκεία είναι ένα από τα παλιότερα συστήματα των ανθρώπων και εξακολούθως οι πρώτοι βασιλείς εστάθησαν ιερείς. Αυξάνοντας όμως η ιδέα των ανθρώπων, απεφάσισαν να τιμήσουν τον κτίσιν του παντός, όχι πλέον με την απλότητα και ειλικρίνεια, αλλά με πομπήν και πολυτελή δώρα. Ευθύς λοιπόν έκτισαν ναούς και υπηρέτες και αφιέρωσαν ουκολίγους. Αλλά αυτοί οι υπηρέτες επολίγων κατολίγων ευξήνθησαν τόσο πολύ και τόσο αγνωμόνως αντίμεψαν τον αμαθή και ευκολοκατάπες των λαών, ώστε όπου είναι ανεκδιήγητα τα κακάου που προξένησαν στον κόσμο και βέβαια ο πλέον σκληρόκαρδος πρέπει να κλάψει όταν αναγνώσει την ιστορία αυτών. Αυτή λοιπόν η προσέγγιση ακριβώς με τον ίδιο τρόπο γίνεται και στη διατριβή του Ψαλίδα στην Αληθή Ευδαιμονία, έργο στο οποίο τα θρησκευτικά συστήματα κρίνονται φιλοσοφικά. Με τελικό συμπέρασμα ότι όταν ο άνθρωπος απομακρύνθηκε από την πρώτη ιδέα της αποκάλυψης, τότε αναπόφευκτα δημιουργήθηκε το ενδιάμεσο, σε εισαγωγικά, μεταξύ Θεού και ανθρώπου. Ο Ανώνυμος επίσης προχωρεί στην ελληνική νομαρχία σε μια αναλυτική κριτική της σύστασης της θεοκρατίας και της επικράτησης του κλήρου. Από τότε λοιπόν όπου εστερεώθη ο χριστιανισμός έως τους 1453, αντί να αυξήσουν τα μέσα της ελευθερώσεώς των, εσμικρύνοντο. Η δυσιδαιμονία και ο ψευδής τεκεμάτος ζήλος των ιερέων και πατριαρχών κατακυρίευσεν τας ψυχάς των βασιλέων, οι οποίοι αντί να επιμελούνται εις τον αδικόσυνη των λαών καθώς έπρεπε, άλλο δεν εστοχάζοντο παρά να φιλονικώσει και να κτίζωσιν εκκλησίας. Τότε στην Ελλάδα εφάνισαν τρεις κυριότητες: η τυραννία, το ιερατείον και η ευγένεια, οι οποίοι δια 11 αιώνα σχεδόν κατέφθυραν τους Έλληνες και κατερίμωσαν την Ελλάδα. Οι ματαιώτες των πατριαρχών και πάπων επροξένησαν το σχίσμα ανάμεσων ημών και των Λατίνων και η δυσιδαιμονία ίνωσεν εις αυτόν εν μίσος φοβερότερον μέχρι το σήμερον. Αφού λέγω το ιερατείον θέλησε να ενώσει τα εκκλησιαστικά εντάλματα με τους πολιτικούς νόμους, διανατιμάται εν ταυτό και να ορίζει χωρίς δυσκολία, εκατάλαβεν ότι αναγκαίον ή των πρώτερων να τυφλώσει των λαών με την αμάθεια, διαναστερεώσει καλλιότερα το σκοπόν του, και ούτως προσπάθησαν να εσβήσει κάθε σπουδήνη στην Ελλάδα και να υπερασπιστεί την αμάθεια. Επιστήμε, όπου πρώτερον ήνθιζον, άρχισαν να μαρανθώσει. Τα σχολεία εσφαλίστησαν. Οι διδάσκαλοι εμοράνθησαν. Και η αλήθεια με τη φιλοσοφία εξορίστησαν. Άλλο βιβλίο δεν ευρίσκεται ημί τα πονήματα των ιερέων. Κάθε φιλόλογος άλλο δεν μπορούσε να αναγνώσει
ημί τα θαύματα και τους βίους των Αγίων. Και οι ταλέποροι Έλληνες, αγκαλά και φιλελεύθεροι, υστερημένοι όμως από το φως της φιλοσοφίας, έγιναν σχεδόν δούλοι κατά συνήθειαν, μεθυσμένοι δε από την αμάθειαν και δυσιδαιμονίαν, υπήκουον και φοβούντο τους τυράννους των, χωρίς να εξεύρουν το διατί. Ένας αφορισμός του αρχιερέως ετρώμαζεν τόσο μιλιούνια ανθρώπων. Ω δυσιδαιμονίαν, πόσον φοβερά είσαι ανάμεσα εις τα ανθρώπινα πάθη και πόσον ότι δανώνεις την ανθρωπότητα όταν κυριεύσεις τα ψυχάς των απλών και αμαθών λαών, οι οποίοι τόσον απομορώνονται, όπου τρέμουσιν στην ψευδήν λαλιάν σου, καθώς τα βρέφη φοβούνται έναν όφι ξύλινον ή ένα χαλκούν λέοντα. Εις τη αυτάν κατάσταση, αδελφοί μου, ευρίσκεται η Ελλάς. Αλλά και στις επόμενες σελίδες της ελληνικής νομαρχίας επαναλαμβάνονται συχνά οι όροι αμάθεια και δυσιδαιμονία και ο Ανώνυμος προσπαθεί να ερμηνεύσει τον τρόπο με τον οποίο οι όροι αυτοί στερεώθηκαν στην Ελλάδα και πώς το ιερατείο, δηλαδή η εξουσία του κλήρου, επέβαλε στον ελληνικό χώρο την κυριότητά του μέσα από μια διαδικασία αρχής. Ας εισέλθουμε τώρα στη διοίκηση του ελληνικού κλήρου, η οποία όχι ο λίγον θέλει μας παραστήσει τα κακά όπου προξενεί η κατάχρηση των χρημάτων. Ή στην Κωνσταντινούπολη, λοιπόν, ευρίσκεται ο Πατριάρχης και η Σύνοδος. Άλλος Πατριάρχης ευρίσκεται εις Αλεξάνδριαν. Άλλος εις την Αντιόχειαν. Και άλλος εις Ιερουσαλήμ. Ο πρώτος ονομάζεται Οικουμενικός. Και αν άλλο δεν σημαίνει αυτός ο γελιώδης τίτλος μαζί με τους τόσους άλλους όπου λαμβάνει, φανερώνει όμως ότι οι άλλοι τρεις πατριάρχε υπόκεινται εις αυτόν. Αυτός λοιπόν διαμοιράζει εις όλας τις επαρχίες του Οθωμανικού κράτους και πολλάκις πέμπει και εκεί όπου δεν είναι χριστιανοί τόσες εκατοντάδες αρχιεπισκόπους, εξών ο καθής έχει 4 ή 5 επισκοπάς, εις τας οποίας πέμπει και αυτός τόσους επισκόπους. Αυτό είναι το σύστημα της εκκλησιαστικής αρχής. Ο τρόπος δε της διοικήσεως είναι ο ακόλουθος. Η Σύνοδος αγοράζει των πατριαρχικών θρόνων από τον Οθωμανικό Αντιβασιλέα δια μια μεγάλη ποσότητα χρημάτων. Έπειτα τον πωλεί ούτε να της δώσει περισσότερο κέρδος και τον αγοραστή τον ονομάζει Πατριάρχη. Αυτός λοιπόν, για να ξαναλάβει τα όσα εδανίστη δια την αγορά του θρόνου, πωλεί τας επαρχίας ήτι τες αρχιεπισκοπάς, ούτε να δώσει περισσότερη ποσότητα και ούτως σχηματίζει τους αρχιεπισκόπους, οι οποίοι πολλώσουν και αυτοί εις άλλους τας επισκοπάστων. Οι δε επίσκοποι τας πολλώσει των χριστιανών, δηλαδή γυμνώνουσι των λαών, δια να ευγάλουσιν τα όσα εξόδευαν. Και ούτως εστίν ο τρόπος με τον οποίο εκλέγονται των διαφόρων ταγμάτων τα υποκείμενα, δηλαδή ο χρυσός. Ο τρόπος δε με τον οποίο εκπληρούν τας υποσχέσεις των προς των λαών και προς εκκλησιαστικούς νόμους είναι ο ακόλουθος. Ο Πατριάρχης, αφού εξεύρει να αναγνώσει 2 κατεβατά από το ψαλτήριο του Δαβίδ, κρίνεται άξιος τη αυτής αρχής από την Σύνοδον, αυτή δε εξεύρει να αναγνώσει περισσότερο από αυτόν και τας πράξεις των Αποστόλων. Για να γράψει δεν ερωτάται αν εξεύρει, επειδή δεν του είναι αναγκαίο. Παρατηρούμε όμως επιπρόσθετα ότι υπάρχει ταύτιση και σε άλλες επιμέρους έννοιες, αλλά και ορολογίες, με το ευρύτερο έργο του Αθανασίου Ψαλίδα. Ας πάρουμε εδώ, ως αναφορά, το έργο του «Καλοκινήματα» κατά του φθόνου και της λογικής του Ευγενίου, το οποίο τυπώνει, εκδίδει ο ίδιος στη Βέννη το 1795. Συγκεκριμένα, ο πιθανά, εντός εισαγωγικών, κοινός συγγραφέας και των 2 έργων, μέμφεται τη στήρα γνώση της ελληνικής γλώσσας, η οποία δεν μπορεί να δικαιολογήσει τον τίτλο των διδασκάλων που μερικοί φέρουν. Έτσι, στα καλοκίνηματα διαβάζουμε. Πολλοί διδάσκαλοι και διδασκαλάκια, τα οποία διδάσκονται το τύπτο και το εκτρίτου και εκτετάρτου του γαζί, κομπάζουν θέλοντες να ονομάζονται φιλόσοφοι ή ανόητοι, δια τελεξίδια ή λεξιθήρια. Αντίστοιχα, στην ελληνική νομαρχία επισημαίνουμε στην προσφώνηση, όπου και διαβάζουμε. Οι λεξολάτρε
Και όσοι με το συντεκτικό του γαζί στο χέρι ήθελαν κατακρίνει τούτο το εγχειρίδιον, ιους ουδέν με βλάπτουσι. Ούτε γλώσσαν γνωρίζουν, διότι εγώ εγνώριζα έναν νέον, ο οποίος είχε σπουδάξει 10 χρόνους στο σχολείο της Πάτμου, ήξερε εξτήθους όλων σχεδόν το τρίτον του γαζί, δηλαδή τη γραμματική του γαζί και τίποτε περισσότερο. Νήξη όμως για νόμους και ευνομία ως έννοιες της κοινωνιολογίας γίνεται και στα καλοκινήματα. Η λογική ως επιστήμη γενικότερα, κατά τον Αθανάσιο Ψαλίδα, περιέχει τους κανόνες εκείνους, διόν φωτίζεται ο νους των ανθρώπων και εις εμπεριδόμενος, εις χωρίς τα λοιπά ενδότερα μέρη της φιλοσοφίας, διόν η νόμη και ευνομία εν το κοινό τηρείται και διευθύνεται. Διαπιστώνουμε δηλαδή τελικά ότι μεγάλα αποσπάσματα των καλοκινημάτων, το ένα στην αρχή του έργου και το άλλο στο τέλος, εμπεριέχουν τον πολιτικό λόγο της ελληνικής νομαρχίας και μπορούν ίσως να θεωρηθούν ως σύνοψη αυτού. Στο πρώτο από αυτά τα αναφερόμενα μέρη διαπιστώνεται ότι, βλέπε καλοκινήματα, ο φθόνος, η χαμέρπια και η δυσιδαιμονία έφεραν το γένος μας στην κατάσταση αμάθειας και βαρβαρότητας. Σε άλλο δε σημείο των καλοκινημάτων, ο συγγραφέας τονίζει ότι δεν είναι καθόλου αναίσθητος, αλλά δακρύζει, όπως αναφέρει ο Ανώνυμος και στην ελληνική νομαρχία, γράφοντας και καταβρέχοντας το χαρτίον και αναγγέλει στα καλοκινήματα του 1795 ότι θα γράψει ένα βιβλίο εκπληκτικής φωνής για να παρακινήσει εις αίσθηση. Είναι αυτό το της ελληνικής νομαρχίας που είχε κατά νου? Είναι το ερώτημα που ταλανίζει τους ερευνητές. Το δεύτερο επίσης μέρος των καλοκινημάτων είναι στο Μφώδες. Έχει ύφος προτρεπτικό και επέχει θέση πρότασης. Τι ούτω τρόπος απηχείται ακέραια το αναλυτικό, αλλά και το πολιτικό, προτρεπτικό και προστακτικό ύφος της ελληνικής νομαρχίας. Παραθέτουμε, εν συνόψη, ενδεικτικά την αρχή του δευτέρου από τα δύο αποσπάσματα που βρίσκουμε στο έργο Καλοκινήματα. Λοιπόν, αδελφοί μου ομογενείς, εξυπνήσετε μίαν φοράν από το βαθύν αυτών ύπνων και πολυχρόνιων. Ανοίξετε τους οφθαλμούς σας και είδατε το λαμπρό φως του ηλίου. Στοχαστείτε τίνον απόγονοι είστε και πώς κατεστάθητε εις τι αθλίαν κατάσταση αμαθίας και βαρβαρότητος ήλθετε. Εξυπνήσατε, λέγω, από αυτόν των βαθύν ύπνων, για να μπορέσετε να φτάσετε εις την πρώτην δόξαν των προγόνων σας. Αναγόμαστε με τον τρόπο αυτό στη συσχέτιση με ένα άλλο συγγενές πολιτικό κείμενο του Ψαλίδα, το χειρόγραφο το οποίο αναφέραμε. Λόγος προτρεπτικός προς τους Έλληνας, εις αποκατάσταση της αυτών ελευθερίας και δόξης, Τσεπέλοβο Ζαγορίου, 1821. Αλλά επίσης και σε ένα άλλο έργο το οποίο μπορούμε εν μέρει να αποδώσουμε στον Αθανάσιο Ψαλίδα στην αληθή ιστορία, ο Ανώνυμος του 1789 για τους φιλολόγους κατά τον ΚΘ Δημαρά, μέσα στα πλαίσια της ερευνητικής προσέγγισης, είναι ένα κείμενο με αντικληρικό πνεύμα και καυστική διάθεση, το οποίο και παρουσιάζει αρκετές ομοιότητες με την ελληνική νομαρχία. Έτσι λοιπόν, στον Ανώνυμο του 1789, στην είδηση που προτάσει ο συγγραφέας στην αρχή, γράφει «Ολίγοι ευρίσκονται ήτινες να συλλογίζονται τολμούσι». Ακριβώς αυτή είναι και η θέση την οποία βλέπουμε επίσης στην ελληνική νομαρχία με το φιλοσοφικό μότο που θέτει «στοχάσου και αρκεί». Επίσης, πηγαίνοντας ξανά στον Ανώνυμο του 1789, στο προτασσόμενο κείμενο είδηση, αναφέρει ο Ανώνυμος «Όποιον δεν αρέσουν οι συλλογισμοί που θα ακολουθήσουν, ας τους καταφρονήσει. Όποιον αρέσουν, εις τους επενέσει. Αν καλά, δηλαδή αν και, το επίθετόν του είναι αδιαφορέο». Είναι ακριβώς ταυτόσιμο με το σημείο που βλέπουμε στην ελληνική νομαρχία, όπου και αναφέρει «Επειδή όσοι ήθελαν κατακρίνει τούτο το εγχειρίδιον, εις ουδέν τη με βλάπτωση, επειδή νομίζω άχρηστον να αποκριθώ εις όσους ήθελαν να ρωτήσει γιατί κράζομαι ανώνυμος»,
κλπ. Ας επανέλθουμε όμως, εν συντομία, στη συσχέτιση του ύφους της ελληνικής νομαρχίας με αυτό που βλέπουμε ύφος παρόμοιο στο λόγο προτρεπτικό προς τους Έλληνες εις απόκτηση της αυτών ελευθερίας και δόξης. Οφείλω εδώ πέρα όμως, με συγχωρείτε, μία μικρή παρένθεση, διότι το χειρόγραφο βρέθηκε στο τσεπέλοβο Ζαγορείου. Πρέπει κάτι να πούμε, ότι τα Γιάννενα πολιορκούνται το 1820 από τα σουλτανικά στρατεύματα λόγω της ρήξης του Αλή Πασά με την επίσημη αρχή με τον Σουλτάνο. Για 2 χρόνια τα Γιάννενα είναι πολιορκημένα, καταστράφονται μέχρι την τελική πυρπόληση. Όλοι σε μεγάλες οικογένειες αναγκάζονται και φεύγουν και διασπείρονται στα βουνά της Άρτας, στα βουνά της Ζήτσας, στα βουνά του Ζαγορείου. Μεταξύ αυτών 2 επιφανείς διαφωτιστές διανοούμενοι και πρωτοπόροι που δεν έχουν ανεδειχθεί, αν μου επιτρέπετε, στην ιστορία νέας ελληνικής λογοτεχνίας. Πολύ ωραία. Λοιπόν, είναι ο Θανάσιος Ψαλίδας και ο Ιωάννης Βιλαράς. Αυτοί οι 2 μετακινούνται από τα Γιάννενα, μεγαλοστικές οικογένειες είναι. Λοιπόν, και πηγαίνουν στο τσεπέλοβο Ζαγορείου. Ο Βιλαράς πέθανε στο τσεπέλοβο Ζαγορείου, είναι και το μνήμα του εκεί. Ο Ψαλίδας όμως, μετά το τσεπέλοβο, φεύγει, πηγαίνει Κέρκυρα κτλ. Θέλω να πω ότι σε αυτά τα 2 πρόσωπα ανατίθεται η κάσα των υπηρωτών, δηλαδή το χρηματοκιβώτιο για τον αγώνα. Έτσι λοιπόν βλέπουμε και χειρόγραφα, μπροσούρες και επαναστατικά μανιφέστα. Φεύγουν από το Ζαγόρι για τους Σουλιώτες. Μεταξύ αυτών είναι και το χειρόγραφο που αναφέρομαι εδώ, λόγος προτρεπτικός προς τους Έλληνες, εις απόκτηση ελευθερίας και δόξης, εν τσεπελόβο Ζαγορείου 1821. Αθανάσιος Ψαλίδας. Το χειρόγραφο πρέπει να βρίσκεται στα Γενικά Αρχεία του κράτους. Λυπάμαι, δεν είναι η κυρία Μαλία Παπά εδώ, δεν μπόρεσε να ήτανε. Και αυτό το χειρόγραφο βρήκε ο καθηγητής μας, ο Χρήστος ο Φράγκος, και το συσχέτισε με την ελληνική νομαρχία σε κεντρική ομιλία που έκανε ο ίδιος επί δικτατορίας στα Γιάννενα για την ελληνική νομαρχία. Αυτά ήταν τότε τα Γιάννενα. Λοιπόν, άρα, βλέπουμε λοιπόν ότι βρίσκουμε ίδιες έννοιες. Λόγος περί ελευθερίας στο χειρόγραφο, ωραία. Διάλογος περί ελευθερίας στην ελληνική νομαρχία. Πηγαίνουμε σελίδα 35. Εκτός όμως από το παρενητικό ύφος που βρίσκουμε στο λόγο προτρεπτικό του Ψαλίδα, έχουμε και έννοιες που συμπίπτουν με αντίστοιχες της ελληνικής νομαρχίας. Όταν λέγει, παραδείγματος χάρη, τούτος μου ο λόγος είναι διαμόνον εκείνους τους Έλληνες όπου δεν μπορούν να προφέρουν το όνομα των Ελλήνων χωρίς να αναστενάζωσιν, και στην προσφώνηση δια να σου ειδοποιήσω αν ίσως και ομοιάζεις εκείνος που προφέρουσε το όνομα της Ελλάδος χωρίς να αναστενάζωσι, μη χάσεις τον καιρόν σου Ματέος, μη διαβάσεις δηλαδή την ελληνική νομαρχία. Το ίδιο βλέπουμε στο λόγο προτρεπτικό. Η ελευθερία είναι αρκετή να μου φέρει και τα φώτα των επιστημών και τα στέχνας και όλη μου την παλιάν δόξαν. Η ελευθερία είναι η μητέρα όλων των τελών. Και στην ελληνική νομαρχία η ελευθερία είναι σχολείων ευρυγορότατων και η θέληση ο πλέον επιτίδιος διδάσκαλος. Τα εν λόγω λοιπόν έργα βρίθουν από έννοιες και φράσεις ταυτόσιμες. Θα κάνουμε μία μικρή τελειωτική χαρακτηριστική αντιπαραβολή μεταξύ του λόγου προτρεπτικού και της ελληνικής νομαρχίας, όπου και λέγει στην ελληνική νομαρχία ο Ανώνυμος ότι δια τούτο και μόνον απεφάσισα να παραστήσω τα αιτίας όπου βιάζουσιν την επανόρθωση του γένους μας. Είναι προφανές ότι ο συγγραφέας βλέπει την ανάγκη επίσπευσης της ελληνικής επανάστασης. Κάτω όμως, από ποιες συνθήκες μπορούμε να φτάσουμε στην ελληνική επανάσταση? Τι προτείνει ο Ανώνυμος ο Έλλην στην ελληνική νομαρχία? Ίσως τέλος πάντων προσμένετε να σας δώσει την ελευθερία κανένας από τους αλλογενείς δυνάστας. Ω Θεέ μου, έως πότε ο Έλληνες να πλανόμαθα τόσο αστοχάστος? Γιατί να μην στρέψουμε και μία φορά τους οφθαλμούς μας εις τα απελθόντα, για να καταλάβουμε ευκολότερα και τα μέλλοντα? Ποιος αγνοεί ότι ο κύριος στοχασμός των αλλογενών δυνάστων είναι εις το να προσπαθήσουν να κάνουν το ίδιο τον όφελος με τη ζημία των άλλων?
Και ποιος στοχαστικός άνθρωπος μπορεί να πιστέψει ότι όποιος από τους αλλαγερούς δυνάστες ήθελε κατατροπώσει των Οθωμανών, ήθελε να μας αφήσει ελευθέρους. Ο απάτη επιζήμιος. Μην είστε, αδελφοί μου, τόσο ευκολόπιστοι. Αναγνώσετε την ιστορία και μάθατε ότι οι Ρωμαίοι έταξαν των Ελλήνων και διαφθέντευσαν και ελευθερίαν. Αλλά αφού εμβήκαν στην Ελλάδα, ευθύς την εκήρυξαν επαρχία τους. Είδετε και τα τωρινά παραδείγματα, όπου η πολυπίκυλος στροφή της γαλλικής τάσεως μας παρασταίνει. Ο δυνάστης των μεταξύ με τα μεγάλα και με τη αυτά μέσα απόκτησαν όσα κατά το παρόν έχει και πως εσείς νομίζετε να σας δοθεί η ελευθερία από αλλογενείς. Πώς να μην είπε την άσο ότι ονειρεύεστε έξυπνοι. Και εις τι παρακαλώ σας θα μιλιώνετε τα ελπίδες σας, εις την αρετή των αλλογενών δυναστών ίσως. Ελπίζετε να κινηθούν εις πλάχνους εκείνη δια της δυστυχίας τα σε δικά σας. Δεν ξέρετε ο Έλληνες ότι η αρετή της σήμερα δεν ευρίσκεται εις τους θρόνους. Δεν ξέρετε ότι οι Έλληνες μισούνται δούλοι, επειδή ήθελε τους φθονήσει ελευθέρους κάθε μεγάλη δυναστεία από τα σπαρούσες των αλλογενών. Αλλά τέλος πάντων, υποθέτοντας κανένας από αυτούς τους δυνάστας, όπως ούν φιλέλληνα, δεν ξέρετε ότι μόνος του δεν μπορεί να κάνει το ουδέν και ότι οι επίτροποι του είναι εχθροί μας ή είναι αδιάφοροι ή τέλος πάντων άσωτοι και διεφθαρμένοι τα ήθη. Τι στοχάζεστε τέλος πάντων αν η Ελλάς ελευθερωθεί από των Οθωμανικών ζυγών διαχειρός άλλου δυνάστου να γίνει αληθώς ευτυχής? Αλήθεια, αλήθεια. Γιατί δεν αποκραίνεις τη αυτήν απάτην από τους Έλληνες? Γιατί δεν τους μανθάνεις ότι όσοι πατώσουν εις θρόνων είναι όλοι τύρανοι? Αυτή είναι η στάση του ανώνυμου, του Έλληνα, απέναντι στις θεωρίες ότι κάποια από τις μεγάλες δυνάμεις θα εκπλήρωνε την υπόσχεσή της για την ελευθερία της Ελλάδας, χωρίς να υπάρχει άλλο ζωτικό εντός εισαγωγικών αντάλλαγμα. Σε σημείο δε της ελληνικής νομαρχίας είναι χαρακτηριστική η αποστροφή του συγγραφέα προς τους Βρετανούς, τους οποίους χαρακτηρίζει τιμβορύχους και τους οποίους καταδικάζει όχι μόνο για την αρπαγή των αρχαίων ευρημάτων από την Ελλάδα, αλλά κυρίως για την πάγια τακτική τους να αρπάζουν δούλους από την Αφρική και με μόνη πληρωμή ραπίσματα και φόνους να τους μεταφέρουν ως μεταλλορύχους στην Αμερική, όπου και πολλοί να πεθαίνουν κάτω από τις στοές. Αυτή είναι κατά το γράμμα του ανώνυμου η αποδιδόμενη αχόρταγος λύσα των υπερηφάνων Βρετανών και άλλων. Να φτάσουμε στον επίλογο. Συγγνώμη για την κούραση. Η ελληνική νομαρχία, δώσαμε αρκετά χωρία. Είναι ένα καθαρά πολιτικό και ελληνοκεντρικό κείμενο. Είναι ένα έργο γεμάτο μνήμες από την αρχαιότητα και την ζωή των Ελλήνων στα χρόνια της Οθωμανικής κυριαρχίας. Ο ανώνυμος ο Έλλην μιλάει διεξοδικά για την πολιτεία. Μιλάει για τους νόμους, για την ανατροφή των νέων, για την παιδεία, για την πολεμική τακτική, για το Ρήγα Φεραίο, για την έννοια της πατρίδας στα μέρη της Ελλάδας, τους κλέφτες, τους αρματολούς, τους σουλιώτες, τις κακοχίες των Ελλήνων, για τους αγρότες, για τους ευγενείς, τους ιερωμένους, την αρετή, την κατάργηση του χρυσού, τη μόρφωση των ιερέων και άλλων. Ο συγγραφέας κάνει μια συνολική θεώρηση του νεοελληνικού προβλήματος εκείνη την εποχή και οι θέσεις του αποτελούν κατά κάποιο τρόπο τη θεωρητική υποδομή και τις γενικές αρχές του καταστατικού χάρτη των επαναστατημένων Ελλήνων. Ο συγγραφέας θέλει, με λίγα λόγια, να διδάξει τους Έλληνες, να υψώσει το φρόνημά τους, να τους μορφώσει με τις σύγχρονες τάσεις της παιδείας και προπαντός να τους κάνει ελεύθερους. Ως προς το θέμα της ανωνυμίας της ελληνικής νομαρχίας, μπορούμε να σημειώσουμε ότι εάν διαπιστωθεί ότι αυτό το έργο συγγράφηκε από τον Αθανάσιο Ψαλίδα, τότε αυτός θα πρέπει να καταχωρηθεί ως ο πλέον προθυμένος διαφωτιστής του ελληνικού χώρου κατά την προεπαναστατική περίοδο. Η ελληνική νομαρχία είναι πράγματι ένα έργο άκρατου διαφωτισμού και ταυτόχρονα ένα από τα πρώτα κείμενα φιλοσοφικής, κοινωνιολογικής
και πολιτικής ανάλυσης της νεοελληνικής κοινωνίας. Είναι τέτοια τα δείγματα και τέτοιος ο παραλληλισμός των καιρών της ελληνικής νομαρχίας με το σήμερα, όπου κρίνεται επιτακτική και όχι απλώς αναγκαία η επαναφορά της αναζήτησης των ιδεών του νεοελληνικού διαφωτισμού. Και στο ερώτημα γιατί να συμβεί κάτι τέτοιο, η απάντηση βρίσκεται στην ίδια τη φιλοσοφία του ρεύματος. Κέντρο του κόσμου ο άνθρωπος. Η σημερινή κοινωνία έχει ξεχάσει, λόγω των συνθήκων, πως το μέτρο ακόμα και της καθημερινότητας είναι ο ίδιος ο άνθρωπος. Η μόνη επιταγή του διαφωτισμού στο πέρασμα των αιώνων και των τόπων όπου διέτρεξε ήταν να στραφεί κάθε σημασία στην ουσία της ίδιας της κοινωνίας. Η κοινωνία αυτή δεν έχει να κάνει με διαφοροποιητικά χαρακτηριστικά, αλλά έχει με ανθρωπιστικές αξίες, όπου ο ουμανισμός καθόριζε όχι μόνο την ύπαρξη, αλλά και τη συνύπαρξη. Και τα κείμενα της περίοδου του νεοελληνικού διαφωτισμού φέρουν ξεκάθαρα και με ένα ίσως προκλητικά διαχρονικό τρόπο το νόημα αυτό. Έχουν όμως ξεχαστεί από τους αναγνώστες, αλλά έχουν ξεχαστεί και από την ίδια την εκπαίδευση και τους υπεύθυνους και αιτίους κατά κυβερνητικών πολιτικών σχημάτων. Σχήμα οξύμορο στη βάση του. Καθώς η σύγχρονη εκπαίδευση δεν θα υπήρχε αν δεν βασιζόταν στις αρχές του διαφωτισμού. Καθίσταται λοιπόν αναγκαίο η επανέκδοση έργων του νεοελληνικού διαφωτισμού, καθώς είναι καιρός να λειτουργήσουν και πάλι στην πρωταρχική τους βάση, να διαμορφώσουν συνθήκες και να ανατρέψουν τα κακώς κείμενα, κυκλοφορώντας και πάλι όχι σε ένα πλαίσιο ενός μακρινού παρελθόντος, αλλά ως ένα χειροπιαστό δείγμα. Είναι ένα άκρατο εθνογερτικό έργο η ελληνική νομαρχία. Και οπότε γνωρίζουμε, είναι το πρώτο κείμενο της προεπαναστατικής περίοδου, το οποίο πραγματεύεται τη θεματική αυτή με τέτοια έκταση. Είναι ένα κείμενο όπου ο συγγραφέας τονίζει ότι μέσω της νομαρχίας, της σύστασης των νόμων, μπορούν να γίνουν αλλαγές σωστές στον ελληνικό χώρο και παρακινεί τους Έλληνες να τις πραγματοποιήσουν αυτές μέσα από μια συνολική λαϊκή σύραξη για επανάσταση ενάντια στον Οθωμανό κατακτητή. Γιατί τότε οι Έλληνες θα μπορούσαν να σταθούν άξιοι απέναντι στις ιδέες της ελευθερίας, της ευδαιμονίας και της ισοτιμίας έναντι των νόμων. Είναι ένα κείμενο, μπορούμε να πούμε, που μας παραπέμπει στο επαναστατικό μανιφέστο του Ρίγα, Βιέννη 1797 και ειδικότερα στα δίκαια του ανθρώπου, όπου και πριτανεύουν οι τρεις βασικές αρχές της Γαλλικής Επανάστασης. Ελευθερία, ισοτιμία, αδελφότης. Σας ευχαριστούμε.